Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Ένα range test θα κάνουμε σήμερα. Εντάξει, θα το πιέσουμε και μέχρι τέρμα, αλλά τέλος πάντων να δούμε τι κάνει. Δεν περιμένω να δούμε κάτι διαφορετικό από το Mini 4 Pro, να σας πω την αλήθεια, αλλά να δούμε τι κάνει σε περιβάλλον πόλης. Ευκαιρία σήμερα, η μέρα είναι καλή, δεν φυσάει. Γενικώς οι συνθήκες ευνοούν. Οπότε θα πάμε ίσια κάτω, απογειωνόμαστε. Μπαταρία μας είναι στο 98 γιατί μου βγάλε ένα firmware update για την μπαταρία, όχι γενικώς για το σκάφος. Οπότε βάζω ένα γράφι για να δούμε και αυτό που λέγανε, ότι γενικώς όταν γράφει το Mini 5 Pro καταναλώνει περισσότερη μπαταρία. Θα το δούμε και αυτό. Το Mini 5 Pro είναι στον αέρα και επιτόπου, παιδιά, φεύγω, θα πάρω ύψος, να πάμε στα 35 για να μην χρειαστεί, πολύ πήγα. Ας κατέβουμε λίγο. Είμαστε καλά για να μην χρειαστεί να αλλάξουμε ύψος κατά τη διάρκεια του τεστ. Να είναι σταθερό το ύψος. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, δεν αναμένω να δω καμία διαφορά, να σας πω την αλήθεια. Από το Mini 4 Pro μέχρι την παραλία πρέπει να το έχουμε πολύ άνετα. Και να δούμε και πιο μέσα. Εν τω μεταξύ έχει κάτι παρεμβολές εκεί πέρα στην παραλία. Θα ήθελα μήπως να πήγαινα από αριστερά από τα κτίρια. Ίσως να ήταν καλύτερα. Να πήγαινα αριστερά από τα κτίρια. Ίσως να ήταν καλύτερα. Να το δοκιμάσουμε από εδώ. Γιατί εκεί πέρα ακριβώς ίσχυε, έχει κάτι παρεμβολές μπροστά. Το έχω διαπιστώσει. Λοιπόν, 800, πάμε στα 1000 μέτρα εντός ολίγου, 41-42 μέτρα ύψος και φτάνουμε τα 1000 μέτρα με πολύ μεγάλη άνεση. Είχα και ένα κουνούπι τίγρης στο χέρι μου και κούνησα το χέρι μου να φύγει. 1200 μέτρα, πλησιάζουμε την παραλία. Δεν θέλω να αλλάξω υψόμετρο, γιατί ξέρετε, όσο ανεβαίνουμε τόσο καλύτερο σήμα έχουμε. Αν χρειαστεί θα το κάνω, αλλά θέλω να το πιέσουμε. Προχωράμε, ίσως να το πάω στα 45, ίσως λέω, σιγά σιγά, να το πάμε στα 45, ίσα ίσα. Λοιπόν, 1700, πλησιάζουμε στα 2 χιλιόμετρα, τώρα κάνει κάτι, αλλά ίσως ήταν εκεί πέρα τοπικό, και φτάνουμε τα 2 χιλιόμετρα με πολύ μεγάλη άνεση, παιδιά, και πάμε για τα 3. Δεν ξέρω, να σου πω την αλήθεια, αν θα πάω παραπέρα από τα 3. Τώρα έχουμε μπει και σε θάλασσα. Ήδη στα 3 χιλιόμετρα θα βγούμε αρκετά έξω. Όπως βλέπετε είναι full το σήμα πλέον. Ίσως είχε κάποια σημεία παρεμβολών κοντά στις πολυκατοικίες, αλλά μόλις βγήκε καθάρισε. Όπως βλέπετε δεν έχει ιδιαίτερο νόημα πλέον το range test, γιατί μιλάμε για πολύ μεγάλες αποστάσεις. Και όταν, ας πούμε, τώρα είναι 2.600 και είναι full τα σήματα και σε λίγο θα φτάσει στα 3 χιλιόμετρα και πάλι full θα είναι, αντιλαμβάνεστε ότι τι να μιλήσουμε. Δεν είναι όπως παλιότερα που είχαμε θεματάκια. Τώρα με το OcuSync 4 Plus έχουν βελτιωθεί, έχουν διορθωθεί όλα αυτά. 3 χιλιόμετρα με πολύ μεγάλη άνεση. Και λέω να το προχωρήσω μέχρι τα 4 χιλιόμετρα και να γυρίσουμε, γιατί είναι πολύ μεγάλη απόσταση. Τώρα κατέβηκε ένα χαράκι από το RC, είμαστε στα 3.300, σε λίγο θα είμαστε στα 3.500, 69 μπαταρία. 45 μέτρα ύψος.
Ελέγχουμε τις παραμέτρους συνέχεια για να δούμε ότι είμαστε εντάξει. Και 3700 όπως βλέπετε, και θα το δείτε μόλις γυρίσω πόσο μακριά είμαστε, πόσο έξω από την παραλία είμαστε. 3900, τα φτάσαμε τα 4.000 μέτρα, παιδιά, γυρνάω. Δεν έχει νόημα όπως βλέπετε. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα κάνουμε τη στροφή μας και εδώ θα καταλάβετε πόσο μακριά είμαστε. Κοιτάξτε απόσταση. Κεντράρω στο H. Κάθομαι στο παγκάκι για να δω. Μην μου κάνει τίποτα παρεμβολές. Όχι, καλά είναι. Κάθομαι στο παγκάκι και γυρνάμε προς τα πίσω. Σε αυτό το σημείο, παιδιά, νομίζω δεν θα σας αφήσω να περιμένετε και την επιστροφή. Θα το βάλουμε στο γρήγορο και μόλις πλησιάζουμε εδώ πέρα θα πούμε δύο λόγια. Πάμε λοιπόν στο γρήγορο. Πολύ ωραία, είμαστε πλέον στα 1000 μέτρα, είμαστε κοντά πλέον μετά από το ταξίδι στα 4 χιλιόμετρα μέσα. Σιγά σιγά ερχόμαστε στο σημείο προσγείωσης. Όπως βλέπετε το υψόμετρό μου είναι σταθερό, δεν το έχω αλλάξει. Έπρεπε να είχα φέρει μαζί μου αουτάν, παιδιά, η κατάσταση είναι τραγική, δεν μπορείτε να καταλάβετε. Λοιπόν, με έχουν φάει κυριολεκτικά σκνήπα, κουνούπι, δεν ξέρω τι είναι. Ερχόμαστε εδώ και σιγά σιγά θα πρέπει να φαίνεται και στον ουρανό. Το θέμα είναι να δούμε από πού έρχεται, να εντοπίσω δηλαδή από πού έρχεται. Είναι και μικρό αυτό βέβαια, οπότε είναι λίγο δύσκολο να το εντοπίσεις. Έρχομαι και ψηλά, θα κατέβω λίγο ύψος. Πρέπει κάπου να το δω εδώ, δεν μπορεί. Να το, πολύ ωραία, το Mini 5 Pro έρχεται σιγά κολόνα. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο, παιδιά, λίγο να προσγειωθούμε. Με μπαταρία 39% και υπολοιπόμενο χρόνο πτήσης 10 λεπτά από ό,τι λέει. Έχει υποθεί, παιδιά, ότι το Mini 5 Pro καίει περισσότερη μπαταρία όταν γράφει, γιατί είναι πιο απαιτητική η εγγραφή του λόγω των διαφορετικών κόντεκ που χρησιμοποιεί κτλ. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι ο χρόνος πτήσης μας ήταν περίπου στα 10 λεπτά, 11, δεν ξέρω, δεν πρόσεξα το βίντεο πριν το κλείσω, αλλά κάπου εκεί πρέπει να ήμασταν, και κάψαμε από 98% σε 38%. Άρα βλέπω ότι μπορεί να ψιλοκαίει λίγο παραπάνω μπαταρία, που σημαίνει λιγότερη χρόνη πτήσης. Θα πρέπει να το βάλω στο πρόγραμμα και να το τσεκάρουμε και αυτό. Κατά τα άλλα όμως, για το σημερινό range test θεωρώ ότι είναι όλα καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όπως είδατε, αποστάσεις και μέσα σε πόλη και τα λοιπά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!